Ονομάζομαι Γιάννης Παπαδημητρακόπουλος. Είμαι εινολόγος από το ΤΕΙ Εινολογίας και Τεχνολογίας Ποτών στην Αθήνα και αμπελουργός από το Πανεπιστήμιο της Βουργουνδίας στη Γαλλία, όπου ειδικεύτηκα στο τερουάρ. Τα τελευταία 2 χρόνια γυρνάω από εδώ και από εκεί, κάνοντας τρίγους σε περιοχές της Γαλλίας και τον νέο κόσμο του κρασιού. Σήμερα θα σας εξηγήσω πολύ περιληπτικά τους λόγους για τους οποίους το γαλλικό κρασί κατάφερε να κυριαρχήσει στην παγκόσμια αγορά και να θεωρείται από πολλούς το καλύτερο του κόσμου. Είναι άραγε ποιοτικότερο των υπολείπων? Και τι είναι η ποιότητα και ποιος την ορίζει? Το γαλλικό κρασί ξεκινάει την ιστορία του περί τις αρχές του χριστιανισμού, λόγω της συνοικής κουλτούρας που μεταφέρθηκε από τους Έλληνες στο νότο και τους Ρωμαίους στο βορρά. Το εμπόριο αποτελούσε και αποτελεί απαραίτητη προϋπόθεση για να μαθευτεί ένα προϊόν όπως είναι το κρασί. Το Μπορντό είχε και έχει πρόσβαση στη θάλασσα και επαφές με Αγγλία, Ισπανία, Πορτογαλία, χώρες με έντονη ιμπεριαλιστική πολιτική που απίκησαν όλο τον νέο κόσμο, την ώρα που ο βασικός ανταγωνιστής της Δύσης, το Βυζάντιο, έπεσε στα χέρια της μουσουλμανικής Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που ως γνωστόν λόγω θρησκείας δεν τα πάει και πολύ καλά με το κρασί. Τα βουργουνδικά κρασιά ωφελήθηκαν με τη δημιουργία δρόμων στην ξηρά που συνέδεσαν τη Βουργουνδία με το Παρίσι και άλλα μεγάλα αστικά κέντρα. Ωφελήθηκαν από την εξέλιξη των μεταφορών στη στεριά τον 19ο αιώνα και το θαλάσσιο εμπόριο της Βόρειας Θάλασσας μεταξύ της Χανσεατικής Ένωσης. Μάλιστα, μετά το κράχ του 1929 και την παγκόσμια οικονομική κρίση που διήρκησε μέχρι και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το κράτος δημιούργησε πολλές τάχα παραδοσιακές εκδηλώσεις, υποστηρίζοντας πως αυτές είχαν τις ρίζες τους από το Μεσαίωνα. Για παράδειγμα, η αδελφότητα των υποτών του Τατβάν, που ήταν το ασημένιο ποτηράκι που δοκιμάζανε το κρασί, και τον Άγιο Βικέντιο των αμπελιών, που κάθε χρόνο γιορτάζει και σε διαφορετικό αμπελουργικό χωριό. Δημιουργήθηκε μια Εθνική Επιτροπή Προπαγάνδας, η οποία είχε σαν στόχο, χρησιμοποιώντας την επιστήμη, να αποδείξει στον κόσμο πως το γαλλικό κρασί είναι υγιεινότερο και ποιοτικότερο των υπολείπων. Επίσης, επινοήθηκε η γαλλική ιδέα κρασιά που παράγονται από μικρούς αμπελουργούς, σαν σήμα κατά τεθέν κάποιων περιοχών, όπως η Βουργουνδία. Να αναφέρω ότι μέχρι και τον 20ο αιώνα τα γαλλικά ποιοτικά κρασιά θεωρούνταν εκείνα τα οποία παράγονταν από τους μεγάλους εμπόρους, οι οποίοι αναμειγνύανε κρασιά διαφόρων περιοχών ακόμα και εκτός Γαλλίας. Τα κρασιά αυτών ήταν ονομαστά με το όνομα το δικό τους και όχι το όνομα της περιοχής, όπως γίνεται σήμερα. Τέλος, ένα ακόμα σημαντικό είναι ότι οι Γάλλοι εφήβραν τον όρο τερουάρ, από τον οποίο όμως προέβαλαν στο κοινό μόνο το έδαφος και τη γεωλογία του αμπελότοπου, παραμελώντας το ανθρώπινο στοιχείο, τη δουλειά, τις επιλογές και την τεχνογνωσία του αμπελουργού. Ο συσχετισμός κάτι αναλύωτου και αιώνιου, όπως η γεωλογία με την ποιότητα του κρασιού, δημιούργησε μια μοναδικότητα στο μυαλό του καταναλωτή. Πρόκειται για μια επιστήμη που μας γυρνάει πίσω εκατομμύρια χρόνια πριν. Όλα αυτά έπαιξαν βασικό ρόλο για την κυριαρχία του γαλλικού κρασιού στην παγκόσμια αγορά. Γεια μας.